Αχ, δεν ξανάρχομαι με κοπέλα. Διαλέγοντας μεταξωτά, υφάσματα μεταξωτά. Pink is bad. Okay, Pink wait is a bad, minute. but Wait a minute. Τον έχεις τρελάνει τον άνθρωπο. δεν θα το κάνω. Δουλειά του είναι. Αυτό το κασμιριάνικο πήρα για την Ολίντα κάτω στο Άραμπολ. Μαμά του. Εγώ θέλω. Ας το κάτω, αυτό το χτύπησα εγώ. Δεν νομίζω ότι καλύπτει πολύ. Δεν είναι. Αρέσει στις συνδέσεις αυτό. Πηγαίνοντας με ρίξω πίσω. Θέλω να το κάνουμε έτσι. Αν δεν έχει διακοπή, θα κάτσουμε να δούμε ταινία. Αν πάσουμε διακοπή στη μέση της ταινίας ή αν έχει διακοπή πριν καλά δούμε ταινία, τα πετάγια μας κοιτάνε το φεγγάρι που είναι στο λόγιο και τα κόκκινα αυτά νέα. Δεν είμαι κούλης. Σε κατάλαβα. Το γιάκ είναι ένα είδος βοηδές που υπάρχει εδώ στο Νεπάλ, στα Ιμαλάια. Και αυτά είναι τα φημισμένα κασμιριάνικα φάσματα. Η καλύτερη ποιότητα από το Κασμίρ είναι η πασμίνα. Εδώ έχουμε έρθει για να πάρουμε και πασμίνες. Είναι η πηγή της πασμίνας. And for this, the most guess is like a crazy because they look at the price and they say, I buy from my country. Silver color ni عليها يحتيورة. يورا يقول لك يو. Silver color كم بيحتيورة نعمل جار عليها. Same lace. If you like this is golden color, you like silver color, yeah? Same lace. This designing is silver color. You say. Yes, not gold. Yeah, not gold. Silver color को तो धागो हालेको embroidery, not like this, not Διάλεξες το χρώμα? like embroidery. Το χρώμα το διάλεξες? Ναι. Είναι αυτό? silver color Same time चाहिँ Και πότε θα σωράψουνε? Πότε θα είναι έτοιμο, πότε θα σωράψουνε? Δεν το ρώτησα ακόμα, κανένας με στις λεπτομέρειες. iron लेख्नुहुन्छ Το σχέδιο, τώρα κανείς για το σχέδιο που θα έχει. यो के त कसरी यही त भन्नु हुँदैन Same design. देखाइदिउँला नि नभए 16 गर्नु
You don't like this? No. But for me this is better. When I make with this. This? I like. Yes, this color is afterwards make iron not problem, yeah? It's typical Nepali. I like this design. I It's want typical. this. Yeah. This one is iron is problem. Σου λέει ότι άμα το θα χαλάσει αυτό. Άμα το μετά από λίγα χρόνια θα χαλάσει. This is plastic. Ενώ το άλλο θα κρατήσει χρόνια. Δεν θέλω το άλλο. When you do iron, this is I don't iron. If you destroy the new, come next year to buy more, one more. Right. हुन्छ पाइन्छ अब यो सिल्भर कलरमा. Can you do something more here? yeah. Color, but like this. You like this hat? Αυτή θα είναι η κουκούλα μου. Yes, this. I think and I say before. Φοβεροί άνθρωποι, πολύ επικοινωνιακοί, συμπαθητικοί Like this. και να σου φτιάξουν ακριβώς ό,τι θέλεις και όπως το θες, στα μέτρα σου. के खद्दर को होइन ब्ल्याक फ्लोर यसमै हामीले अर्कोमा हालेको नै त्यो यो यो like this. It doesn't have the best quality. This is best quality. Yeah. बेस्ट क्वालिटी नहाल्दै नि हुन्छ अरे मिडियम क्वालिटीको हाल्दै. Και εδώ τώρα είμαστε στην καρδιά της Πασμίνας. Εδώ είναι το μαγαζί που έχει τα καλύτερη πασμίνα. Can you explain what is exactly Pashmina? What is the material Pashmina? Pashmina will be mountain goat's wool. This wool from where is? Wool will be mountain, mountain. Yes, I know. Then I will bring the wool, then we make it from Nepal. Και παίρνω αυτό τώρα. Αυτό είναι το μαγαζί που έχει τις πασμίνες. Το γιάκ είναι ένα είδος βοηδές που υπάρχει στα Ιμαλάια